Αλλά έχω παρατηρήσει στις ειδήσεις γενικά, όταν οι αστυνομικοί σκοτώνουν ένα παιδί για παράδειγμα, λένε τον πυροβόλησαν θανάσιμα, τον τραυμάτισαν θανάσιμα. Οι αστυνομικοί τραυματίζουν θανάσιμα, οι κακοποίοι σκοτώνουν. Τι να σεβαστώ, πες μου. Τη δικαιολογία του μεροκάματος ανταλλαγή με την αξιοπρέπειά τους και το δικαίωμα στην νόμιμη βεβαιότητα έως και τη δολοφονία. Αναρωτιούνται κάποιοι μετά από τόσες κυβερνήσεις, γιατί όταν πραγματικά χρειάστηκε να επέμβουν, έκαναν του μπεκί. Και σε όλες τις άλλες περιπτώσεις, με εξωφρενική τραμπούκα, υπερασπίστηκαν τις εντολές των ανώτερών τους, που δέχτηκαν από το χέρι του χρήματος που κατευθύνει κάθε φορά το χέρι της δικαιοσύνης τους κατά του πιο αδύναμου, του φτωχότερου και του πεινασμένου. Κανένα ποίημα και κανένα τραγούδι δεν βρήκε πιο μισητό επάγγελμα στα χρόνια. Μίσος για την αστυνομία, με εκείνο που με μεγάλωσαν οι καλλιτέχνες που αγάπησα και είναι πια νεκροί. Μερική με ευθύνη της αστυνομίας. Η δικαστική απόφαση είχε τελείως διαφορετικό χειρισμό για Κορκονέα, Σαραλιώτη και Μελίστα από ότι για Ρωμανό και Κουφοντίνα. Πόσο σοκαρίστηκε άραγε το Πανελλήνιο με την ανεξέλεγκτη αστυνομική βία στην υπόθεση Σαρντινιέρα και πόσο γρήγορα ξέχασε πάλι. Αυτοί που πουλάνε τις κόνες, αυτοί που από πάντα ελέγχουν τις πόρνες. Αυτοί άμα δοθεί εντολή, σημαδεύουν καρδιά, σκοτώνουν παιδί. Σου φόρεσαν τα μαύρα μαμά, σ' αφήσανε μάτια αγκαλιά. Θα τα δίνω άλλα μα είχα λεφτά, να καούν όλα τα μπατσικά. Αυτοί προστατεύουν μαφιόζους, πολίτικους και αφεντικά. Potentihans, ποτέ να σμέναν, 2-2, τα μούνο πάνω. Καμιόλη ντροπή δεν είναι δουλειά, μπουκάλι με βενζίνη στο κεφάλι. Στου πήκε ένα πτήρα, να πάρεις φωτιά, στη φάπα σας έχουμε από μωρά. Λόρεν Χιλ, πάνω στο beat, σκάχη παρτίδα. Καμώ τους εχθρούς μου, πισώ την πατρίδα. Καμώ τους δικούς μου, ποτιά στα πατάφ, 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 ποτιά. Με μόβεις κόνες μπλακαμά, πες του να μην με τραβά. Όσες φάω και όσες ρίξω, μετά θα με πούνε φωνιά. Μίσος και όπλα βαριά, σε μένα δεν πιάνει μαγιά. Όταν μπορώ θα κανονίσω, να φέρεις τα ναρκωτικά. Φύγε στα φάτη, ξύλο όλοι μπάτσι φέτσι. Πες του βλάκα να σταματήσει να κράζει, σταμάτησα να είμαι στη φάση. Το πτώμα του θα βάνει γλάρι, μουλάρια και στάντα τρελή. Το παίζουνε όλοι κανοί. Θα μπουνε μαζί μου όλοι στο ρεφρέν, να φύγουν όλοι από ντροπή. Θέλει που φάνε το λόγια και να μάθει να του πάει. Πώς θα τα βγάλει, κανένα δεν ρωτάει. Όσο πιο κερατά, τόσο πιο πολύ θα βαράει. Με κρίνουνε το ρούχο το μαλλί. Η πόλη μου είναι σπίτι μου, μωρή. Με φοβάστε, δεν με δίνεις. Θα σε δίνω εξάπ' το κελί. Λόρεν Χιλ, πάνω στο beat, σκάκι παρτίδα. Καμώ του εχθρού μου, σου την πατρίδα. Καμώ του δικού μου, ποτιά στα πατάφ, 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 ποτιά. Σκυλιά ενός κράτους που για ένα κομμάτι προστατεύουν μαφιόζους να περνάνε χωρίς να υδρώνουν καράβια με ηρωίνη. Και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τους βγάζουν λάδι. Για δημόσιες δολοφονίες σε ώρα αιχμής στο κέντρο της πρωτεύουσας σαν αυτή του Κωστόπουλου. Για όλα μας λένε τα μίντια με στατιστικές, εκτός από το ποσοστό φασιστών υπερασπιστών της Χρυσής Αυγής, οι οποίοι ξεκάβλωσαν πάνω στο ελληνικό πλήθος μετά την καταδίκαση της οργάνωσης και τη νίκη του Φίσα και της οικογένειάς του και των ανθρώπων τους. Δεν εκπλήσωμαι που ποτέ κανείς τους δεν θα πει την αλήθεια, πως τίποτα άλλο δεν έχει σημασία εκτός του να έχεις λεφτά σε αυτές τις απάνθρωπες αστικές κοινωνίες που ζούμε. Γι' αυτό συχαίνομαι και ταυτόχρονα συμφωνώ με το κρίμ των Γκουτάνγκ. Σημασία έχει πως όταν κάποιος έχει όπλο, μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Και πως πρέπει να έχεις χρήματα για να εξαγοράζεις τους νόμους. Τους νόμους τους που είναι παράνομοι μόνο και μόνο γιατί ανά πάσα στιγμή μπορούν να τους αλλάξουν ή να τους χειριστούν και να τους ερμηνεύσουν όπως θέλουν για το συμφέρον τους. Δεν είναι στο χέρι τους όμως, αλλά στο δικό μας. Έχουν τη δύναμη που τους δίνουμε. Ή έτσι θέλω να ελπίζω, για να μην χάσω εντελώς τον ύπνο μου.